Γεια σας, σήμερα θα αγοράσω 10 ευρώ αξίας bitcoin στο Lightning Network και θα το κάνω με αυτή την πλατφόρμα, το DFX Swiss. Ήθελα να δοκιμάσω αυτή την πλατφόρμα έτσι κι αλλιώς, οπότε λέω δεν κάνω και ένα βίντεο να το δείξω κιόλας. Οπότε ό,τι προβλήματα προκύψουν θα τα δούμε μαζί σε πραγματικό χρόνο και θα δούμε και όλη τη διαδικασία. Τι είναι αυτό το DFX? Σημαίνει Decentralized Finance Exchange, προφανώς είναι στην Ελβετία η βάση αυτής της εταιρείας και ο σκοπός τους είναι να μπορεί κανείς να αγοράσει και να πουλήσει κρυπτονομίσματα εύκολα και κατευθείαν στο πορτοφόλι του. Άρα μπορώ από τον τραπεζικό μου λογαριασμό να πάρω κρυπτονομίσματα στο πορτοφόλι μου και το ανάποδο από το πορτοφόλι μου να πουλήσω κατευθείαν κρυπτονομίσματα και να πάρω ευρώ στον τραπεζικό μου λογαριασμό. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τη Revolut σήμερα. Πάμε να δούμε τι είναι αυτό. Μπορώ να τους χρησιμοποιήσω για να αγοράσω bitcoin κανονικά στο δίκτυο του bitcoin και να το παραλάβω μετά αυτό στο πορτοφόλι μου, ή μπορώ να χρησιμοποιήσω εδώ το Lightning, αυτό που θα δούμε σήμερα αναλυτικά, ή μπορώ να χρησιμοποιήσω ακόμα και το MetaMask για να αγοράσω ή να πουλήσω κρυπτονομίσματα κατευθείαν χρησιμοποιώντας το MetaMask. Μετά εδώ έχουν και ένα roadmap, τι σκοπεύουν να κάνουν τον επόμενο καιρό και πάμε να το δούμε στην πράξη. Εγώ λοιπόν θέλω να αγοράσω εδώ στο Lightning Network, γιατί έχει φτηνά fees. Για να γίνει μια συναλλαγή στο Lightning Network χρειάζεται μερικά σατώσεις. Τα σατώσεις είναι το πιο μικρό κομματάκι ενός bitcoin και στην πράξη μπορώ δηλαδή να αγοράσω και να πουλήσω με λιγότερο από 1 λεπτό κόστος. Πάμε να το δούμε. Τώρα, εδώ σε αυτή τη σελίδα βλέπω ότι μπορώ να συνδέσω το πορτοφόλι μου το Albi. Έχω ήδη κάνει ένα βίντεο για το Albi και πώς στείνεται αυτός ο λογαριασμός. Εδώ να τονίσουμε ότι αυτό το πορτοφόλι είναι custodial, δηλαδή είναι ένας λογαριασμός, είναι σαν ένα exchange. Δεν έχω εγώ τις λέξεις κλειδιά, αλλά για μικροποσά είναι τέλειο. Μπορώ δηλαδή να αγοράσω εδώ 10 ευρώ αξίας bitcoin, να το χρησιμοποιήσω αυτό στο Lightning Network και αν κάποια στιγμή μαζέψω ένα σοβαρό ποσό, τότε θα το πάρω πίσω στο πορτοφόλι μου το κανονικό. Εδώ βλέπω ότι το Get Albi έγινε πράσινο, αυτό μου λέει ότι μπορεί να αλληλεπιδράσει με αυτή τη σελίδα εδώ που βλέπω από κάτω και πάμε να κάνουμε Connect to Albi. Θα διαβάσει αυτή τη σελίδα το DFX τα στοιχεία του Albi, δηλαδή το λογαριασμό μου, οπότε σκάνω Login και κάνω Authorize. Τώρα λέει ότι πρέπει να υπογράψω μια συναλλαγή για να αποδείξω εδώ σε αυτή τη σελίδα ότι εγώ όντως είμαι ο κάτοχος αυτού του πορτοφολιού. Οκ, ας το κάνουμε και αυτό. Και αυτή είναι αυτή η συναλλαγή που πρέπει να κάνω sign. Το ίδιο κάνουμε με όλα αυτά τα πορτοφόλια εδώ σαν το MetaMask. Οπότε confirm. Ωραία, και τώρα βλέπω εδώ μέσα στη σελίδα εμφανίζει τη δικιά μου τη διεύθυνση και άμα θέλω μπορώ να βάλω εδώ και ένα email. Δεν θέλω τώρα να βάλω email. Φαντάζομαι ότι αυτό το χρησιμοποιεί για να μου στείλει ένα email αν αγοράσω ή αν πουλήσω κάτι. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Θέλω να αγοράσω όντως BTC στο Lightning δίκτυο. Εδώ θα βάλω ότι θέλω να στείλω ευρώ και συγκεκριμένα 10 ευρώ. Οκ, σκέφτεται. Και μου εμφανίζει εδώ το payment information. Μου εμφανίζει δηλαδή ένα IBAN στο οποίο θα πρέπει να στείλω αυτά τα 10 ευρώ. Έχει και τα στοιχεία, το BIC και ένα συγκεκριμένο κωδικό που πρέπει να συμπεριλάβω που πρέπει να το γράψω στην αιτιολογία της συναλλαγής και έχει και ένα QR, δεν ξέρω τι είναι αυτό, μάλλον για να το σκανάρω με το κινητό. Τέλος πάντων, εδώ βλέπω ότι έχει 1% fees, θα μου κρατήσει δηλαδή το 1% από αυτά τα 10 ευρώ και με το υπόλοιπο ποσό θα αγοράσει bitcoin και θα μου το στείλει κατευθείαν εδώ μέσα στο Albi. Οπότε, click once your bank transfer is completed. Πάμε να κάνουμε αυτή τη μεταφορά με τη Revolut. Στη Revolut έκανα μια καινούργια επαφή, business, διάλεξα σαν χώρα την Ελβετία και πολύ σημαντικό αυτό, σαν νόμισμα το ευρώ, όχι τα ελβετικά φράγκα που δίνει από μόνο του. Αντέγραψα εδώ το IBAN από το DFX, έβαλα το όνομα της εταιρείας και τη διεύθυνση που την έψαξα και τη βρήκε και στο επόμενο βήμα, πολύ σημαντικό επίσης, έβαλα αυτό το reference. Με αυτό το reference μπορεί να αναγνωρίσουν ότι τα χρήματα τα έστειλα εγώ για να τα αντιστοιχίσουν με το δικό μου το Albi πορτοφόλι. Και μετά μπορώ να ξαναχρησιμοποιήσω αυτά τα στοιχεία κάθε φορά που θα θέλω να αγοράσω 10 ευρώ αξίας bitcoin. Άρα μπορώ να στείλω ακριβώς το ίδιο έμβασμα και να λάβω άλλα 10 ευρώ bitcoin στο λογαριασμό μου κατευθείαν. Οπότε έστειλα αυτό το ποσό από τη Revolut και εδώ είδα ότι καθυστέρησε αρκετά να φύγει το ποσό από τη Revolut. Οπότε αφού τελείωσε η διαδικασία από εδώ και περιμένω τη Revolut να τα στείλει, γυρνάω πίσω στο dfx.swiss, το πατάω. Μόλις λάβουμε, λέει, την τράπεζα, θα μεταφέρουμε το bitcoin στο πορτοφόλι σας και enter your email address αν θες να σε ειδοποιήσουμε γι' αυτό.
Ας το βάλουμε. Οπότε δίνω εδώ και το email μου και περιμένω να με ειδοποιήσουν. Finish. Για να δούμε πόση ώρα θα πάρει. Η Revolut χρειάστηκε σχεδόν 2 ώρες για να στείλει τα χρήματα και μετά από 20 λεπτά πήρα το email από το DFX Swiss και το email είναι κάπως έτσι, λέει ότι με αυτά τα 10 ευρώ αγόρασα τόσα BTC στο Lightning Network και αυτή είναι η τιμή ακριβώς που αγόρασα αυτή τη φορά. Και τώρα για να δούμε και εδώ, στο Get Albi, έχει αυξηθεί το ποσό από sats που έχω εδώ πέρα. Για να δούμε εδώ στο Incoming, να το. Φαίνεται και εδώ. Οπότε μέσα σε 2 ώρες από ευρώ στη Revolut έχω σατώσει στο λογαριασμό μου στο Get Albi. Αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε και εσείς αυτή την υπηρεσία, βλέπω εδώ ότι μου έχει δώσει και ένα referral link, οπότε θα το βάλω αυτό κάτω στην περιγραφή, μήπως γλιτώσουμε και οι δύο ένα κομματάκι από αυτό το 1% fees. Αυτά για αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!